Παιδιά, χωρέστε να μην υπάρχει αύριο. Αερόμπικ. Τσέπτας, έλα, θα κάνετε να σας δείχνω. Και διατάσεις, ναι, ναι, κάνε. Εγώ βλέπω. Ένα, τι, Ναι, κάνε. πάμε, πάνω πόδι. Έλα, είναι απλό, ένα πόδι. Οι Trendy Hooligans, κυρίες και κύριοι. Έλα, Trendy Hooligans. Είμαστε συγκροτηματάρα. Εγώ, έχετε κάτι να φάμε? Νομίζω ότι είναι το μποξεράκι σου. Κοιτάς το... Το κοιτάς. live, στα ύψη τα νούμερα. Το κοιτάς από πίσω. Από πίσω το είδα, γιατί από πίσω βγήκε. Σ' αρέσει? Πρόσεχε ότι τα έχουμε χρόνια με το παιδί, Την κάνει τη δουλειά του. Το ξέρω. Θέλετε να πάρουμε μια μικρή ανάσα? Ό,τι θες να πάρουμε. Να πάρουμε μια μικρή ανάσα. Είναι εδώ οι Trendy Hooligans, που αυτό σημαίνει ότι για τα επόμενα περίπου 5 λεπτά δεν θα υπάρξει κανένας ηρμός. Πιθανότατα δεν θα καταλάβετε τίποτα από αυτά που θα πούμε. Γι' αυτό αφοσιωθείτε. Καπιταλισμός. Και υπερσυντέλικος. Και απαρέμφατο. Ο συντελεσμένος μέλλοντας το θέμα είναι Ξεκίνησε. όσο άρρωστος Β. Εγώ θα συντονιστώ με τα παιδιά γιατί μπορώ. Καλησπέρα, καταρχάς. Καλώς ήρθατε, παιδιά. Και προς όλη την κομπανία να πούμε. Να είστε καλά. Να είστε καλά, γόρι μου. Είναι ωραίος. Σοβαρά πολύ καλός. Και το χάιτεψα τώρα. Λοιπόν, καλώς ήρθατε λοιπόν στο Μαντελέ. Πώς τα βλέπετε εδώ πέρα τα πράγματα? Είναι ωραία, αλλά ξέρεις κάτι, λείπει ο κόσμος. Παιδιά, φτάνει. Η εκπομπούλα είναι ωραία. Πάρα πολύ Ποια καλή. κομμάτια θα μας πείτε? Ποια κομμάτια θα μας πείτε? Να είστε καλά, πού τα αφιερώνετε? Πολύ ωραία. Θα συμμετούχατε στην Eurovision? Δεν θα συμμετούχα εγώ, φίλε. Σου ματούχα. Σε συμμετούχες, σε συντεχνίες και σε τέτοια πράγματα εμείς απέχουμε. Ειλικρινά τώρα, αν ήταν η κρατική τηλεόραση και σε Όχι στο συνδικαλισμό. Παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή που μου δίνετε. Συγγνώμη, επειδή γίνεται... Ένα πολύ ύφος, πολύ περίεργο, δεν μ' άρεσε. Επειδή γίνεται ένας μικρός βόμβος, ας αισθανθούμε λίγο μέγκα. Ας αισθανθούμε. Που ας πούμε, εγώ θα είμαι ο Πρετεντέρης και θα σας συντονίζω λιγάκι. Ας είμαστε αλφα. Εν πάση περιπτώσει. Θέλω να ξεκινήσω από εσένα, που είσαι τραγουδιστής του συγκροτήματος. Θέλω να μου πεις αν εσύ, σαν άνθρωπος, πιστεύεις την ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου. Μόνο εσύ θέλω να μου πεις. Προσωπικά. Σου είπα και εκτός των φώτων της δημοσιότητας, των φωτών, Ναι. σου είπα ότι πιστεύω για τα Χριστούγεννα, για το Πάσχα. Είμαι θρήσκος γενικά. Ο Άγιος Βαλεντίνος είναι ένας ωραίος Άγιος που έχουμε, εντάξει, τον έχω γνωρίσει και προσωπικά. Ναι, για πες. Ήταν κόκκινος και φορούσε λαμπιόνια. Αχού. Και όποτε Αυτό είναι ο Άγιος έβλεπε. Βασίλης. Όχι, αυτός φορούσε λαμπιόνια. Α, φορούσε Ήταν ωραίος. λαμπιόνια. Και όπου έβλεπε ζευγάρι, έχει το αγγελάκι πήγαινε πίσω από το παγκάκι, γιατί ήταν δονοβλεψία ο Άγιος Βαλεντίνος. Να τα ξέρετε αυτά. Αλλά γιατί- μετανόησε. Όχι, δεν μετανόησε. Πώς γιατί- είναι Άγιος? Γιατί με τόσα βίντεο που τράβαγε από πίσω από τα παγκάκια, με καθιέρωσε μέσω των καναλιών αυτών των Αμερικάνικων την κατάσταση και να ο καπιταλισμός και υπερελισμός που λέγαμε πριν. Μάλιστα. Κατάλαβε κάτω ο Άγιος Βαλεντίνος λοιπόν, γιατί ήταν ειδωνοβλεψία. Γιάννη, μπορείς να πάρεις το μικρόφωνο και να μου πεις Καλά σου κάνει τώρα. γιατί έκανες αυτό κοτσιτάκια σήμερα. Ναι. Τι θες να αποδείξεις? Θέλω να αποδείξω ότι έχω μακρύ μαλλί και βαριέμαι να είναι συνέχεια μακρύ και το κάνω διάφορα πράγματα έτσι αστεία. Γιατί είμαι αστείος άνθρωπος κατά βάθος. Πολύ σημαντικό. Εσύ που κρατάς το μικρόφωνο. Εσύ με την μπλούζα, την Trendy Hooligan. Και εσύ. Θέλω να μου πεις, ο δίσκος σας αυτός ο οποίος τα σπάει και τον σπάσατε κιόλας. Ο τελευταίος δίσκος σας. Ο πρώτος και τελευταίος. 55 χρόνια επιτυχίες. Ψεύτικο γέλιο δεν κάνω τώρα, ψεύτικο γέλιο. Γέλασε ψεύτικα, υπερψεύτικα και καλά ήταν. Ήταν ψεύτικο. Βάλτε το πίσω. Ποιος το έσπασε, θέλω να μου πεις εσύ πρώτα. Ο Βαλεντίνος. Δεν το έσπασα εγώ, πες την αλήθεια. Εσύ. Αυτός. Μάλιστα. Πώς έχει πάει αυτός ο δίσκος, γουστάρει ο κόσμος. Έχει πάει με τα μπούνια. Πουλάει τόσο πολύ να φανταστείς που αναγκάζω και τον πουλάω και στο σπίτι μου. Έχω στήσει κάτω ένα πάγκο και πουλάω και μπερδεύονται να βρει ο κόσμος και για την αγορά του. Θα μας μιλήσετε λίγο για το δίσκο αυτό και για τις κοπέλες σας. Τον γράψαμε πριν 10 χρόνια. Από τότε βγήκε και τον προωθούμε από τότε, δεν και πουλήσει τίποτα. Τώρα οι κοπέλες μας δεν συμφωνούν με αυτό. Δεν συμφωνούν γιατί πιστεύουν ότι άμα γίνουμε γνωστοί θα βρούμε άλλες κοπέλες. Υπάρχει κάποιο από το συγκρότημα που αφιερώνει κάποιο συγκεκριμένο τραγούδι στην κοπέλα του? Εγώ Και αφιερώνω, ποιο? εγώ. Ναι, εσύ ποιο? Κοπέλα μου αφιερώνω. Πιο κοντά το μικρόφωνο στο στόμα σου. Ξέρεις Εδώ, εσύ τώρα. ξέρω. Δεν είσαι Στην καθημερινός. κοπέλα μου εδώ Εγώ αφιερώνω δεν είμαι ομοφυλόφιλος. τη Μωρή που του αρέσει πάρα πολύ η Μωρή. Είναι γι' αυτό, ναι. Μωρή είναι το τραγούδι Μωρή, ναι. Μωρή. Μωρή τον φωνάζω. Πολύ ωραίο τραγούδι το μωρέ. Παιδιά, το πιτσίνι. το πιτσίνι είναι πολύ ωραίο. Θα μπορούσατε να γράψετε κάποιο κομμάτι και για κάποιο άλλο σνακ. Το Μπορεί να γράψουμε σκέφτεστε. θρακουλίνη, πακοτίνη. Ναι. Έχουμε διάφορες μάρκες, αλλά ξέρεις τι γίνεται. Τι. Η Φοφίκο. βρωμιά του πιτσινιού
και τον παραλληλισμό αυτής της μυρωδιάς με τη μυρωδιά που εκχέεται και κλείεται από το ανθρώπινο ανδρικό σώμα, δεν μπορούμε να την ταυτίσουμε με άλλο έτσι σνακ τόσο πολύ. Και με το πακοτίνι. Το πακοτίνι είναι μετά, είναι και θέμα υγιεινής. Κατάλαβες την άσχημη μυρωδιά, Μπορείς να έχεις κάνει μπάνιο να μυρίσεις ακόμη πιτσινή. Παιδιά, οι αγαπημένοι σας στα σχολεία, τι πιστεύουν οι trendy hooligans, ποια είναι η αγαπημένη τους στα σχολεία όταν δεν έχουν κοπέλα? Δηλαδή, τι σας λείπει όταν έχετε κοπέλα να κάνετε? Οι ταλαντώσεις. Δηλαδή, εγώ πάω και κάνω. Και οι αμφιταλαντώσεις. Αμφιταλαντεύομαι. Καταλαβαίνω. Εντάξει, τραβάω πράγματα μόνος μου, δηλαδή σπρώχνω. Πάω σε γυμναστήρια. Καταλαβαίνεις. Βλέπεις, πιάσε. Μάλιστα. Η πάπια σου είναι αυτή, Τριχωτή Η πάπια κάνει έτσι. Έχω και το ποντίκι, κοιτά. Έχει μια τριχωτή πάπια. Χαμός. Έχω και τατουάζ. Το Αττικό Πάρκο, στο χέρι Έχω του. τατουάζ. Άμα θέλετε να κάνετε κοντινό στο τατουάζ μου. Παιδιά, θέλετε να δούμε έναν συνάδελφό σας? Ναι. Το Σάκη Ρουβά θα πάμε να δούμε τώρα. Σε ένα βίντεο που έχουμε ετοιμάσει για εσάς, Δημήτρη. Ναι. Ένα βίντεο από τα Mad News. Πάμε να δούμε λίγο. Γιατί με δείτε εμένα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα νέα του Σάκη Ρουβά που τα βλέπετε και από τα υπόλοιπα κανάλια. Αλλά με τον τρόπο που θα σας τα δείξουμε εμείς και όπως σας τα έδειξαν τα Mad News, δεν τα έχετε ξαναδεί. Πάμε να δούμε τα 3 κομμάτια του Σάκη Ρουβά που είναι υποψήφια για τον διαγωνισμό του Eurovision και επανερχόμαστε σε λίγο.